τεράστια κύματα και χτύπησαν το καραβάκι, τον Παναγιώτη, και το αφαίρεσαν κάποια κομμάτια, άμα δείτε, εδώ στη μέση. Το πολυφωτογραφημένο και διάσημο ναυάγιο της Ζακίνθου κινδυνεύει να εξαφανιστεί. Η πρόσφατη κακοκαιρία που έπληξε το νησί προκάλεσε νέες φθορές στο κουβάρι του πλοίου Παναγιώτης, που έχει αποτελέσει πόλο έλξης για εκατομμύρια τουρίστες. Το ναυάγιο είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα από τα πιο φημισμένα τοπόσημα σε όλο τον κόσμο. Σήμερα βρίσκεται σε άμεσο κίνδυνο. Η διάβρωση η οποία έχει υποστεί, ότι είναι εκτεθειμένο στις άγριες δυνάμεις της φύσης, έχουν δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα ακόμα και στην ύπαρξη του ίδιου του ναυαγίου. Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο προσφέρει εθελοντικά την βοήθειά του σε τεχνικό επίπεδο, έτσι ώστε να διαμορφωθεί σύντομα, αλλά όχι πρόχειρα, μια ολοκληρωμένη λύση η οποία θα είναι συμβατή με τα χαρακτηριστικά της περίπτωσης. Το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, το μεγαλύτερο και παλαιότερο τεχνολογικό ίδρυμα της χώρας και το ίδρυμα με το μεγαλύτερο κύρος στη χώρα, έχει μακρά παράδοση κοινωνικής προσφοράς. Έχει παράδοση σύστασης διεπιστημονικών ομάδων για την παροχή της τεχνογνωσίας η οποία θεραπεύεται μέσα στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο προς όφελος της κοινωνίας και της χώρας συνολικότερα. Αναγνωρίζοντας τη σημασία της ύπαρξης του σκαριού, του ναυαγίου στην ομώνυμη παραλία της Ζακίνθου για την τοπική κοινωνία και την ανάπτυξη του νησιού, προσφέραμε σε εθελοντική βάση και αφιλοκερδώς τις υπηρεσίες μας στην τοπική κοινωνία για να παρέχουμε τις λύσεις οι οποίες απαιτούνται για τη διάσωση του σκαριού. Για την επίλυση του προβλήματος χρειάζεται συμβολή πολλών ειδικοτήτων μηχανικών και το Πολυτεχνείο της διαθέτει. Ναυπηγοί, μεταλλιολόγοι, πολιτική μηχανική, τοπογράφοι, αρχιτέκτονες, σχεδόν όλες οι ειδικότητες του Πολυτεχνείου εμπλέκονται και πραγματικά έχει φτιαχτεί μια διεπιστημονική ομάδα ικανή να δώσει μια ολοκληρωμένη λύση στο πρόβλημα. Αν είναι σταθερή η κάμερα, μπορεί να χάσουμε κάποια πλευρικά. Ωραία, για να παίρνει τις... Η διεπιστημονικότητα είναι κλειδί για την επίλυση του προβλήματος. Το εργαστήριο φυσικής μεταλλουργίας, μεταλλογνωσίας της σχολής μας συμμετέχει στην αντιδιαβρωτική προστασία του ναυαγίου. Εδώ έχουμε ένα, θα έλεγα, πολύ σημαντικό πρόβλημα, γιατί εκτός από ένα απλό σχετικά ηλεκτροχημικό φαινόμενο διάβρωσης, έχουμε ταυτόχρονα και τη δυναμική των κυμάτων, η οποία επιταχύνει σε πολύ μεγάλο βαθμό τη διάβρωση και τη φθορά του μεταλλικού σκελετού του ναυαγίου. Κάνουμε μετρήσεις πεδίου για να μπορέσουμε να προτείνουμε την τελική λύση και ο στόχος, όπως προανέφερα, είναι να προτείνουμε μία λύση σε βάθος 20 ετίας, η οποία θα μπορέσει να διατηρήσει τουλάχιστον σε αυτή την κατάσταση το μεταλλικό σκελετό, τη δομή του φορτικού πλοίου Παναγιώτης που βρίσκεται εδώ στην παραλία Ναυάγιου. Η ομάδα του τομέα γεωτεχνικής Σχολής Πολιτικών Μηχανικών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου ασχολείται με την επικινδυνότητα εκδήλωσης βραχοκαταπτώσεων τόσο ακριβώς στη ζώνη του ναυαγίου, όσο και πάνω στη στέψη του, εκεί όπου υπάρχει υψηλή επισκεψιμότητα και υψηλή διακινδύνευση. Το μεγαλύτερο πρόβλημα εδώ των ασταθειών ξεκινάει από τη βάση υποσκαφή των πετρωμάτων και σιγά σιγά κάνουν τη στήριξή τους όλες αυτές οι πλάκες. Ήδη ο βράχος από μόνο του από την ίδια τη φύση έχει δημιουργήσει τέτοια επικρεμάμενα τεμάχη σε όλα τα σημεία του κρανούς, αλλού μικρότερου μεγέθους, αλλού μεσαίου, αλλού πολύ μεγαλύτερου. Αυτό που κάνουμε εδώ είναι να μπορούμε σε μια λεπτομέρεια εκατοστών να χαρτογραφήσουμε όλα τα κινηματικά ασταθή τεμάχη που μπορούν να φύγουν με διαφορετικούς μηχανισμούς από διαφορετικά σημεία, διαφορετικών όγκων και να κάνουμε μια τρισδιάστατη ανάλυση επικινδυνότητας τόσο για το ίδιο το σκαρί του πλοίου, τόσο για τη όλη τη ζώνη της παραλίας και των επισκεπτών της, αλλά και στο επίπεδο της θάλασσας όπου υπάρχει υψηλή επισκεψιμότητα από τα καραβάκια.
Τα μέλη της ομάδας που ανήκουν στη Σχολή Ναυπηγών κάνουμε μία εκτίμηση της σημερινής κατάστασης μεταλλικής κατασκευής του πλοίου. Έχουμε πάρει μερικές μετρήσεις έτσι ώστε να συγκρίνουμε με τα σχέδια κατασκευής του πλοίου, να δούμε ότι είμαστε στην ίδια σελίδα και θα διερευνήσουμε ό,τι έχει να κάνει με τη μεταλλική κατασκευή του σκάφους. Αυτό πρέπει να είναι το generator εδώ. Θα διερευνήσουμε ιστορικά στοιχεία σε σχέση με το σκάφος, ναυπηγικά χαρακτηριστικά του. Θα δημιουργηθούν οι λεγόμενες γραμμές του σκάφους έτσι ώστε να αποτυπωθεί digital μορφή η γεωμετρία του και θα γίνει και μία διερεύνηση και αποτύπωση του τρόπου κατασκευής σκαφών τέτοιου είδους τη δεκαετία που φτιάχτηκε, δηλαδή τη δεκαετία του 30. Βρίσκομαι εδώ μαζί με μια εκλεκτή ομάδα συναδέλφων. Έχουμε μεγάλη εμπειρία σε τέτοιου είδους project. Μας βοηθάει βεβαίως η τεχνολογία και τα νέα μέσα που έχουμε στη διάθεσή μας, αλλά και η τεχνογνωσία, πολυετής τεχνογνωσία σε τέτοιου είδους αντικείμενα. Το τελικό προϊόν της δουλειάς μας θα είναι ένα πλήρες τρισδιάστατο μοντέλο με υφή της χερσαίας ζώνης, των βράχων, της παραλίας, καθώς και του πλοίου. Εξίσου σημαντικό είναι πώς μπορούμε να το αναδείξουμε χωρίς να χάσει την αυθεντικότητά του, με σεβασμό στο ίδιο σκαρί του πλοίου του Παναγιώτη, με ευαισθησία, αλλά και να διαμορφωθεί με μια έξυπνη αρχιτεκτονική ιδέα συμβατή με το τοπίο και την κλίμακα της παραλίας, του τόπου και του Παναγιώτη, η πρόσβαση από πάνω και η θέαση του ναυαγίου. Οι μελέτες αυτές θα παραδοθούν στους τοπικούς φορείς, ούτως ώστε να τους δοθεί η δυνατότητα για την εξέβρεση των απαραίτητων πόρων για τη διάσωση του ναυαγίου, για τη διάσωση του Παναγιώτη.